αυτή ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς. Ο Χρήστος Καούρης θα είναι εκεί κοντά να μας μεταφέρει οτιδήποτε δεν πέσει στη δική μας αντίληψη. Ο Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς τώρα εμφανίζεται στο παρκέ του Ολυμπιακού Σταδίου. Τώρα επέστρεψε από τα αποδυτήρια της ομάδας του. Εδώ οι δύο άνθρωποι, η συνύπαρξη των οποίων έκανε τον Παναθηναϊκό πολύ μεγάλο. Ένα από τα μεγαλύτερα ευρωπαϊκά μπασκετικά κλαμπ. Θανάσης Γιαννακόπουλος, ο οποίος δακρύζει με τεράστια προσφορά. Και αυτός επίσης. Ο κλειός που έχουν στήσει οι φωτογράφοι είναι μνημειώδης. Πόσοι είναι άραγε, 40-50 φωτογράφοι εκεί γύρω? Νομίζω ότι έχουν παρισφρήσει και λίγοι φίλαθλοι που έχουν σηκώσει το κινητό τους και προσπαθούν να αποθανατήσουν οι ίδιοι αυτή την ιστορική επιστροφή του Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς στο ΆΚΑ. Ο Θανάσης δακρυσμένος. Και αυτό το αναμνηστικό κάδρο, προφανώς με φωτογραφίες από τις κορυφαίες στιγμές του Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς, παραδίδεται από τον Δημήτρη Γιαννακόπουλο και υψώνεται από τα χέρια του Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς στον ουρανό του ΟΑΚΑ για να πάρει ένα ακόμα χειροκρότημα, να γευτεί μία ακόμη αποθέωση από τον κόσμο που θα επαναλάβουμε για πολλοστή φορά τον τίμησε 13 χρόνια. Το κάδρο πάντως η αλήθεια είναι ότι ήταν πολύ μεγάλο, ευμεγέθες, αλλά μπορούσε να είναι 3 φορές τόσο, αν μπορούσαν να κουβαλήσουν ένα τέτοιο πράγμα. Βούρκωσε. Εντάξει, δεν άντεξε. Μήνυμα από τον Ζέλιμιρ Ομπράντοβιτς. Στα ελληνικά άραγε για πρώτη φορά ή όχι? Ξέρετε, λέει, πόσο δύσκολο είναι για μένα απόψε. Στόπα! Θα είναι η πρώτη φορά που θα μιλήσει ελληνικά. Ιστορική στιγμή, έτσι. Μίλησε δημόσια ελληνικά. Ήξερε πάντα να μιλάει, πάντα καταλάβαινε, το ξέραμε. Ποτέ δεν το είχε κάνει. Με τι μυαλό, με τι κεφάλι. Εδώ του ζητάνε αυτόγραφα τώρα. Πρέπει να παίξει ένα ακόμα αγωνιστικό 20 λεπτό. Στο οποίο παρεμπιπτόντως αυτή τη στιγμή είναι και στο -4, μην το ξεχνάμε. Φανερά συγκινημένος. Εντάξει, ούτε βράχος δεν θα αντέχει τέτοια εκδήλωση αγάπης από 20 και βάλε χιλιάδες κόσμο που έχει μαζευτεί εδώ απόψε. Ο λόγος στον Χρήστο Καούρη, ο οποίος έχει μαζί του τον πρόεδρο της ΚΑΕ Παναθηναϊκός, τον κύριο Δημήτρη Γιαννακόπουλο. Χρήστο. Κύριε Πρόεδρε, ο Παναθηναϊκός ξέρει να τιμάει τους ηρωές του γιατί είναι μεγάλη ομάδα. Είναι κομμάτι της ζωής μας, κομμάτι της ομάδος μας, δεν πρόκειται ποτέ να ξεχαστεί. Μακάρι να τον ξαναδούμε μια μέρα εδώ. Θα τον φέρετε πίσω. Θα